Πώς σκεφτήκατε να κάνετε ένα τόσο ωραίο παραμύθι? Αυτό λοιπόν το παραμύθι έχει μια πολύ ωραία ιστορία που θα σου δείξω. Πολύ για να περπατήσω και να ξεσκάσω. Να μου φύγει στεναχώρια. Έτσι όπως περπατούσα, είχα τα χέρια μου στις τσέπες. Η μία τσέπη ήταν τρίπια. Ακόμα είναι. Τα 20 χρόνια, δεν την έχω ράψει. Έτσι όπως έβαλα τα χέρια στις τσέπες, έπιασα κάτι, δεν ήξερα τι ήταν. Προσέξτε, όχι, το χέρι μου έπιασε κάτι και δεν ήξερα τι ήταν, αλλά άρχισε το χέρι μου να ασχολείται με κάτι. Δεν το κατάλαβα εκείνη την ώρα, δηλαδή το χέρι μου έπαιζε και εγώ περπατούσα. Μετά από λίγο, μετά από λίγη ώρα, άρχισα να νιώθω πολύ καλύτερα και λέω άντε να γυρίσω στο σπίτι. Μπήκα στο λεωφορείο και λέω τι είναι αυτό που πιάνω βρε παιδί μου τόση ώρα. Και πραγματικά βγάζω από την τσέπη. Ένα κόκκινο να γράψετε εσείς στο κόκκινο κοδόνι και να πολύ ωραία ερώτηση είναι αυτή. Πώς συνεργαζόμαστε δηλαδή με τους εικονογράφους, έτσι. Συγγραφείς είναι αυτοί που γράφουν το κείμενο, οι εικονογράφοι είναι αυτοί που κάνουν τις εικονογραφίες. Συνήθως δηλαδή τις περισσότερες φορές, αυτό που γίνεται είναι ότι γράφουμε η συγγραφή στο κείμενο, μετά πάμε στον εκδοτικό οίκο, έτσι, υπάρχει κάποιος που βγάζει αυτό το βιβλίο. Εγώ γράφω το κείμενο. Άρα λοιπόν τους αρέσει, μετά αρχίζουμε και λέμε ποιος μπορεί να το ζωγραφίσει. Με ρωτάνε εμένα, συνήθως με ρωτάνε και με ακούνε. Βασιλική, τι λες εσύ, ποιος νομίζεις ότι είναι καλός γι' αυτό. Οπότε εγώ τότε είχα γνωρίσει την Αθηνά, τη Ρομπιέ, λέω νομίζω ότι η Αθηνά μπορεί να κάνει πολύ ωραία. Τι γίνεται μετά, ο εκδότης φωνάζει την Αθηνά, τον κάθε εικονογράφο, του δίνει το κείμενο και λέει αυτό είναι το κείμενο, θα το ξεχωρίσεις κομμάτια-κομμάτια, παράγραφη και θα κάνεις, εννοείται ότι ό,τι και να πεις εσύ, ο εικονογράφος θα κάνει αυτό που έχει στο μυαλό του και έτσι πρέπει να γίνεται, γιατί είναι ένας άλλος καλλιτέχνης, έτσι. Θα εκφραστεί διαφορετικά, θα διαβάσει αυτό που έγραψες εσύ με τον δικό του τρόπο. Οπότε αυτή είναι η συνεργασία. Ο καθένας δίνει το δικό του κομμάτι. Εγώ δίνω τις λέξεις μου, τα νοήματα, ο εικονογράφος με τα χρώματα, τα σχέδια. Μπορεί άμα δεν μου αρέσει κάτι να Φτιάξατε πολύ ωραία λόγια. φτιάξετε πολύ ωραία λόγια. Δείτε τι ωραία του διατυπώνει. Μου άρεσε πολύ. Και θα ήθελα αυτό το πράγμα να κάνεις έτσι. Και δυνατά λίγο. Και θα ήθελα πώς συνεργαστήκατε με την κυρία που έκανε την εικονογράφηση. Ωραία. Είναι πάρα πολύ ωραίο το κείμενο. Ύστερα ξεκίνησε και αυτή η συνεργασία με την Κύπρο. Για να ακούσουμε την κυρία μας που μιλάει και να μην βλέπετε το κορδόνι αυτό. Ναι. Έχει ταξιδέψει από την Κύπρο και την Ασπάλεια. Είναι τα παιδιά από το τμήμα ένταξης της Ασπάλειας εδώ. Ναι. Το Αστρόγγυλα είναι τα παιδιά από την Κύπρο, από Δευτέρα τάξη. Δουλέψαμε όλοι μαζί πάνω στο βιβλίο και το δικό μας το κομμάτι. Το στείλαμε εμείς τα δικά μας τα κορδόνια και εκείνοι τα δικά τους και τα δώσαμε σε κυκλοφιλίες. Με τα μηνύματά τους επάνω τα παιδιά είναι πάρα πολύ. Δεν ήταν πολύ ωραία που συνεργαστήκατε και γνωρίσατε κι άλλα παιδιά. Ναι, για την πρόσκληση και τη φιλοξενία και σας ευχαριστώ και όλους, μικρούς και μεγάλους, που είστε. Ένα κόκκινο κορδόνι. Άλλοι θα πούν πως δεν είναι δηλαδή κανένα σκοτεινό πράγμα. Άλλοι θα το θεωρήσουν ένα άχρηστο αντικείμενο. Άλλοι θα το βρουν τρομερά υπερβολικό να το φορέσουν. Πόσοι άνθρωποι άραγε σκέφτηκαν έστω και για μια στιγμή πως ένα κορδόνι και μάλιστα κόκκινο μπορεί να κουβαλάει μεγάλα μυστικά και να είναι πάρα πολύ χρήσιμο. Αν ζωγραφίζεις κάτι που σου αρέσει και το αγαπάς, του δίνεις δεύτερη ζωή. Αλλιώς το αφαιρείς τη ζωή. είστε καταπληκτικοί. Το αφαιρείς και τη ζωή, μόλις αυτή έφυγε από τη ζωή, η καρδιά του πέτρωσε από τη στεναχώρια. Και μετά πια τίποτα δεν του άρεσε και τίποτα δεν ήθελε να κάνει. Όλα αυτά λοιπόν γίνονταν όσο τον ακόμα. Τι γινόταν. Ζωγράφιζε όλα αυτά που του άρεσαν. Και του αφαιρούσε τη ζωή. Και του αφαιρούσε τη ζωή. Είχε μια κόκκινη υπόγεια πολιτεία. Μόλις τη ζωγράφισε το Βασιλόπουλο, εξαφανίστηκε η πολιτεία. Είχε μια θυσμένη ροδιά στο κέντρο της πλατείας. Μόλις τη ζωγράφισε, τι έπαθε η ροδιά. Εξαφανίστηκε. Στην ουσία εξαφανίστηκε. Πάει και αυτή. Ζωγράφισε τα υπέροχα σύννεφα που είχε ο ουρανός. Μόλις τα ζωγράφισε,
Εξαφανίστηκε. Έφυγαν τρέχοντας να γλιτώσουν όσα προλάβαιναν. Το ηλιοβασίλεμα πάει και το ηλιοβασίλεμα. Έφτασε λοιπόν μια μέρα που το βασιλόπουλο συνειδητοποίησε ότι δεν έμεινε τίποτα όμορφο στην πολιτεία του για να ζωγραφίσει. Ήσταν καθισμένοι. Άμα χάναν τα παιδιά το χαμόγελό τους, οι γονείς δεν θα πατήσουν. Όχι. Κανένας γονιός δεν θα είναι ευτυχισμένος άμα το παιδί του είναι στεναχωρημένο. Οπότε αμέσως θα γίνονται τελείω την προσωπογραφία ενός παιδιού, το προσωπάκι του δηλαδή το γελαστό. Τι πάθαινε το παιδί? Έχανε το γέλιο. Ήταν λυπημένο. Γιατί μόλις τελείωνε το έργο ο βασιλιάς, ο σύμβουλος έπαιρνε αμέσως στον πίνακα και τον έκρυβε στα σκοτεινά. Θύμωσε. Γιατί δεν γελάς εσύ? Δεν θέλω. Ναι, θέλω. Με όλο το σεβασμό, λέει η Ρο. Με όλο το σεβασμό, βασιλιά μου, δεν μπορώ να σου χαρίσω αυτό που για τους γονείς μου είναι όλη τους η περιουσία. Αν χάσουμε τη χαρά μας, δεν θα μας απομείνει τίποτα πια, τόσο φτωχοί που είμαστε. Αυτό λέει που κρατάς στο χέρι σου τι είναι? Αυτό είναι το κόκκινο κορδόνι που μου χάρισε η γιαγιά μου. Ένα κόκκινο κορδόνι, είπε ο βασιλιάς, με ηρωνία. Τι το κρατάς? Αυτό είναι ένα άχρηστο πράγμα, πέταξέ το. Βασιλιά μου, λέει, αυτό το κορδόνι, το απλό κορδόνι, είναι πολύ πιο σημαντικό ακόμα και από τα πινέλα σου. Γιατί εγώ με αυτό μπορώ και δίνω ζωή σε ό,τι δεν έχει. Τίποτα δεν μπορεί να δώσει ζωή σε ό,τι δεν έχει. Είπε πάρα πολύ στα χέρια, σήκωσε έτσι ψηλά το κεφάλι, πολύ με περηφάνεια και υποτίμηση, τέντωσε και το σώμα προς τα πίσω και περίμενε να δει τι θα γίνει, τι θα κάνει αυτό το κορίτσι τώρα με το κόκκινο κορδόνι. Τι έκανε εδώ? Γονάτισε κάτω στο πάτωμα. Πήρε λοιπόν το κόκκινο κορδόνι της, γονάτισε στο χρυσαφένιο πάτωμα και άρχισε να το τυλίγει. Στην αρχή το τύλιγε για να κάνει τα σγούρα του. Μετά συνέχισε να κάνει τα μάτια του, τα φρύδια του, τη μύτη του και με την άκρη του κορδονιού έκανε ένα μεγάλο πλατή χαμιέ. Λίγο, όσο ράγιζε η καρδιά, άρχισαν να ανεβαίνουν δάκρυα στα μάτια και άλλα δάκρυα και στο τέλος ξέσπασε σε βαθύς λουμμούς. Έκλαψε με την ψυχή. Πάρα πολύ. Τόσο πολύ δηλαδή που λέει ότι τα δάκρυα κάνανε μια λίμνη κάτω στο πάτωμα και το σχέδιο άρχισε να ταξιδεύει σαν βαρκούλα. Σαν βαρκούλα στη θάλασσα. Εσύ το κολύμπαγες, βέβαια, και εγώ το κολύμπαγα. Αυτό δεν κολύμπουσε, ταξίδευε. Συγκινήθηκε το σοφά. Ταξίδευε λοιπόν πάνω. Όμως του άρχισε να κατρακυλά, να πηγαίνει στα χέρια, να πηγαίνει στο σώμα, να πηγαίνει στα πόδια. Οπότε στο τέλος άρχισε να χοροπηδά πάνω κάτω όπως κάνουν όλα τα παιδιά, όπως κάνετε κι εσείς και όπως είχε ξεχάσει να κάνει αυτός από καιρό. Και στο τέλος τόση πολύ χαρά είχε που ήθελε να χορέψει, φώναξε τους μουσικούς, τους παρήγγειλε τα πιο χαρούμενα τραγούδια, άρπαξε και την όμορφο το χέρι και άρχισε να χορεύουν σαν τρελή. Ώσπου στο τέλος πέσανε και οι δυο κάτω στο πάτωμα. Ήταν ένα απλό κόκκινο κορδόνι. Τι είχε όμως πάνω του? Είχε την ευχή μιας καλής γιαγιάς και έπεσε στα καλά χέρια της εγγονής της. Που με αυτό τι κατάφερε να γιατρέψει την πονεμένη καρδιά του γλυκού βασιλιά. Και εδώ τελειώνει λοιπόν το παραμύθι και ζήσαν αυτοί πάρα πολύ καλά και εμείς βέβαια